πρόσεχε. 4, 3, 2, 1, go. 70 ανηφορείς και άκου. Στο δέντρο, χάνει το αριστερό, περνάει κι άλλα 20, 3 δεξιά πατημένη, 10. Περνάει, 3 δεξιά πατημένη, 10 και αρχίζει για 2 αριστερή κλειστή μην. 2 αριστερή κλειστή μην. Ασάνσε. Και αρχίζει για δεξιά φορκέτα ανοιχτή ανηφορίζει και 50 κόφτα. Δεν πειραζόταν, δεν πειράζει. 50 κόφτα καλά Γιάννη. 2 αριστερή ανοιχτή σανίδα μπούκα και 40, πάτα αριστερά. Αριστερή σανίδα μπούκα, 40, πάτα αριστερά. Και αρχίζει για δεξιά φορκέτα ανοιχτή απ' έξω. Αρχίζει για δεξιά φορκέτα ανοιχτή απ' έξω. 2 αριστερή ανοιχτή απ' έξω, 30. 2 αριστερή απ' έξω όμως, και 30. 3 δεξιά ανοιχτή σανίδα απ' έξω. 3 δεξιά ανοιχτή σανίδα απ' έξω και 30. Ναι. 30. Το έχω χάσει. 2 δεξιά ανοιχτή σανίδα 20. Πάτα αριστερά, 2 δεξιά ανοιχτή μπόκα. Σανίδα. Και 2 αριστερή ανοιχτή πατημένη 70. Και μετά το 6-70, έλα. Μετά το δέντρο, χάνεται από δεξιά, περνάει και άλλα 100. Χάνεται από δεξιά, περνάει και 100. Σπάει δεξιά στο θάμνο, και 40. Στην ταμπέλα χάνεται από δεξιά, σε σπάει δεξιά και 60 κόφτα. Σπάει αριστερά στο βουνό και 70. Και άκου, χάνεται από αριστερά και 70. Χάνεται από αριστερά και άλλα 30. 2 δεξιά, σε 2 αριστεροί κόφτες και τις 2. Και 40, πάτα δεξιά και ανηφορίζει. Κόφτες καλά όμως, Πάτα δεξιά στα 40 ανηφορίζεις. 3 αριστερή ανοιχτή σανίδα μπούκα και 20. 3 αριστερή ανοιχτή σανίδα μπούκα και 20. Και αργείς πολύ, για 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη μην. Και 20 πάτα δεξιά. Όχι ρε μαλάκα Γιάννη. Ήρεμα τώρα να πούμε, 20 πάτα δεξιά. 3 αριστερή ανοιχτή σανίδα και 40. 3 αριστερή ανοιχτή σανίδα και 40. Σπάει αριστερά και 20. 40, σπάει αριστερά και 20. Κάνετε κέντρο για 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη στη βαρέλα που δεν έχει και άστο. Και 30, πάτα αριστερά και άκου. Σπάει δεξιά 10 για 3 αριστερή ανοιχτή μέτρια μπούκα και 20. Για 2 δεξιά ανοιχτή σανίδα 40 ανηφορίζει. Σπάει αριστερά στα βουνά και άστο για άλλα 20. Σπάει αριστερά για άλλα 30. 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη στο κακό και 30. Σπάει αριστερά στην κορδέλα 30 και σπάει αριστερά μπούκα για άλλα 20. Για 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη στο κακό και 50. 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη στο κακό και 50. Είσαι 18 κάτω από το 12. Πάμε. Χάνετε κέντρο και άλλα 20.
άσφαλτο. 3 αριστερή ανοιχτή μέτρια στο τσιμέντο και 40. Και αρχίζει για 2 δεξιά κλειστή. Πατημένη κλειστή, 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη κλειστή, 50. Σπάει αριστερά στο δέντρο μπούκα και 40. Σπάει αριστερά στο δέντρο μπούκα και 40. Ναι. Πάμε και στον Ασούλα, αρχίζει και σπάει δεξιά και περνάει και 70. Σπάει δεξιά, περνάει 70. Πλασέ, φύγε μωρέ μαλάκα. Εντάξει ρε μαλάκα, Κάνετε κέντρο και άλλα 100, πάτα δεξιά κατηγορίζει. Φρένα στην κολόνα και ένα αριστερή αλλαγή πορεία στην άσφαλτο. Ένα αριστερή αλλαγή πορεία στην άσφαλτο. Και 20. Πρόσεχε το μάκο. Ήρεμα. 20. 3 δεξιά ανοιχτή μέτρια στο πλέγμα 30. Αρχίζει για 2 αριστερή ανοιχτή πατημένη. 2 αριστερή ανοιχτή πατημένη. Σε σπάει δεξιά και 30. Στο δέντρο σπάει αριστερά και άστο για άλλα 20. Σπάει αριστερά στο 20 για 3 αριστερή ανοιχτή μέτρια. Σε 3 δεξιά ανοιχτή. Κόφτες και τις 2. ψάχνω τον δρόμο. Έλα και 40 πάντα αριστερά. Σπάει δεξιά στο φράχτη και 50. Άκου καλά. Κάνε τα αριστερά. 30 κόφτα για 3 αριστερή ανοιχτή μέτρια. 3 αριστερή ανοιχτή μέτρια. Σε σπάει δεξιά και 10. Και αρχίζει στην κολόνα 2 αριστερή ανοιχτή μέτρια. 10. Κάνετε κέντρο για 3 δεξιά ανοιχτή μέτρια και άστο. Σε σπάει αριστερά που καβουτάει για 2 δεξιά ανοιχτή που γυρίζει στο χώμα. Δεξιά γυρίζει στο χώμα. Σε 2 αριστερή ανοιχτή πατημένη προσοχή, θυμίσου στενεύει εδώ και 10. Σπάει αριστερά και άλλα 30 πάντα δεξιά. Για 2 αριστερή κλειστή στο κακό. 2 αριστερή κλειστή στο κακό. 30 κάτω για 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη και 30. 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη 30. Σπάει αριστερά στις ελιές 10. Σπάει αριστερά στις ελιές 10. Χάνεται κέντρο φρένα. 3 δεξιά ανοιχτή μέτρια. 3 δεξιά ανοιχτή μέτρια. 30. Χάνεται από αριστερά και 10. Για 3 δεξιά ανοιχτή μέτρια. Και 30 βουτάει, ναι. Και 30 βουτάει και 20 πάντα δεξιά για 2 αριστερή ανοιχτή. Σανίδα και 50. Σανίδα και 50. Σπάει δεξιά στις ελιές 10 και χάνεται από δεξιά. Και άλλα 10 από δεξιά. 3 αριστερή ανοιχτή μπούκα και 30. 3 αριστερή ανοιχτή μπούκα. 10 για σπάει δεξιά στο χάσιμο. 50 κόφτα και τέλος μείνε δεξιά για 2 αριστερή ανοιχτή πατημένη μπούκα. 2 αριστερή ανοιχτή πατημένη μπούκα. Κόψε τη δεξιά εδώ και μέσα στην κορυφή και φύγε. 20. 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη. Σε 2 αριστερή ανοιχτή και 40 αργείς. 40 αργείς για 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη στο ποτάμι. Και 10. Σπάει δεξιά στο μαντρί και 30. Πάτα δεξιά. 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη στο ποτάμι. 10. Σπάει δεξιά στο μαντρί και 30. 3 αριστερή ανοιχτή πατημένη μην και 20 πάτα αριστερά για δεξιά φουρκέτα ανοιχτή. Με υπομονή εδώ. Ναι. Αριστερή φουρκέτα και 40 κόφτα. 2 αριστερή ανοιχτή μπούκα και άστο απέναντι. 2 αριστερή ανοιχτή μπούκα και άστο απέναντι για 2 αριστερή κλειστή και 40. 2 αριστερή κλειστή 40. Και αργείς για 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη και άστο απέναντι και άλλα 50. Αργείς 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη και άστο απέναντι 50. Άργησε όμως. Ναι. Έχεις 50, φύγε. Φύγε και φύγε. Αργείς για 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη. Αργείς 2 δεξιά ανοιχτή πατημένη. Σε 2 αριστερή που γυρίζει και 30. 2 αριστερή που γυρίζει και 30. Σπάει αριστερά, άστο και 50 κόφτα. Στο τέλος κάτσε αριστερά για 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη και 20. Σπάει αριστερά και άστο για άλλα 20. Σπάει αριστερά. 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη 20. Σπάει αριστερά, άστο και 20. 2 αριστερή διαρκείας ανοιχτής του μικρού και 50. Πάτα αριστερά στα 50. Αριστερά. Ναι. Σπάει δεξιά και 70 στο κακό. 70 στο κακό. Σπάει δεξιά μην και 30. Μην είναι το άλλο όμως πρόσεχε 30. Σπάει αριστερά 100. Σπάει αριστερά 100. Αργείς για 2 δεξιά κλειστή μέτρια και 20. 2 δεξιά κλειστή μέτρια και 20. Πρόσεχε εδώ. Γιατί είναι γωνία και στενεύει. Αριστερή γυρίζει και 40 πάτα αριστερά. Η αριστερή γυρίζει και 40 πάτα αριστερά. Και έχεις τώρα 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη 30. Σε σπάει αριστερά και 70. Έχεις 70. 70. Κάνετε από αριστερά και 30. Σπάει δεξιά, περνάει και 80. Περνά το και έχεις 80. Στενεύει 3 δεξιά ανοιχτή μέτρια 10. Κάνετε από αριστερά, περνάει και 30. Σε σπάει αριστερά στο χάσιμο. Σπάει αριστερά στο χάσιμο
δεξιά. Πάτα δεξιά. Ναι, 2 αριστερή ανοιχτή. Διαρκεία. Γυρίζει μπούκα και 20. Γυρίζει μπούκα, ναι. Γυρίζει μπούκα. Και αργείς για 3 δεξιά. Και άλλα 30 από αριστερά. 3 δεξιά. Σπάει δεξιά στις μέτρες 10 και στην ταπέλα σπάει αριστερά και άστο. Και άλλα 50. Σπάει, παίρνα το. Φύγε, έτσι πράγμα. Κάνετε από αριστερά και άλλα 70. Παίρνα το, μην το σηκώσεις. Έχεις 70. Πάτα δεξιά, αργείς, σπάει αριστερά και 100 και πάμε για αλλαγή πορείας. Γιάννη, στο κέντρο, χάνετε κέντρο 50 και στην παρένα πάτα αριστερά για δεξιά φορκέτα, ανοιχτή. 50, έχεις φρένα. Δεξιά φορκέτα ανοιχτή και 70. Κατηφορίζεις και αργείς. 3 αριστερή ανοιχτή πατημένη μπούκα. 3 αριστερή ανοιχτή πατημένη μπούκα 30. Για 3 δεξιά ανοιχτή πατημένη και 20. Ωραίο. Πήγε στο καθαρό. Ωραία. Δεξιά ανοιχτή πατημένη 20. Σε σπάει αριστερά και στο απέναντι και άλλα 30. Σπάει αριστερά στο απέναντι 30. Σε σπάει αριστερά πάλι και 40. Άστα απέναντι. Σπάει αριστερά 40. Σπάει αριστερά πάλι το επόμενο και άλλα 30. Και κάνετε κέντρο και 30. Σπάει. Παίρνα, Κάνετε κέντρο 30. Σε κάνετε κέντρο και άλλα 30. Πάτα αριστερά. Για στο πλέγμα σπάει δεξιά μην. Και 30. Σπάει δεξιά μην. 30. Σπάει δεξιά στο κέντρο 50. Και στο κίτρινο σπάει αριστερά και 40. Παίρνα ρε μαλακά. 3 δεξιά στο ματρί, αργείς. Πατημένη και 20. Σε 3 αριστερή ανοιχτή πατημένη μπούκα. Σε 3 αριστερή ανοιχτή πατημένη μπούκα. 30 μείνε μέσα. Για 2 δεξιά αγωνία. 2 δεξιά αγωνία. 30. Σπάει αριστερά και άστο για άλλα 30. Και σπάει αριστερά και 40. Διπλό είναι, πάμε. Σπάει δεξιά στο μέτρο και 40. Σπάει δεξιά στο χάσιμο και 30. 3 αριστερή ανοιχτή σανίδα σαν σπάει και 20. Σαν σπάει είναι εδώ και 20. Σπάει δεξιά στο μέτρο μην. Είναι το 40. Σπάει δεξιά στο χάσιμο και 150. Κάνετε κέντρο, περνάει και 100 στο βάθος. Μην το σηκώσεις, κάνετε από αριστερά, περνάει και ως το απέναντι και άλλα 60. Σπάει αριστερά, περνάει, μπούκα και 200. Πήγε, φίλτρ, 200 στο βάθος. Παίρνα το ρε, 200 στο βάθος. Έτσι. Περνάει, σπάει δεξιά στο δέντρο, άστο 50, μπουτάει. 3 δεξιά άνοιξη στο πλέγμα και 20. 3 δεξιά άνοιξη στο πλέγμα και 20. 3, 20. Σπάει αριστερά 100. Κάνετε κέντρο, περνάει 50 και κάνετε από αριστερά, περνάει και άλλα 500 στο βάθος. Στο βάθος στην ταμπέλα κάνετε κέντρο, περνάει και 50, πάτα αριστερά, κατηφορίζει. Στο βάθος λάθος, έτσι. Περνάει, Ναι, 50, πάτα αριστερά, κατηφορίζει. 3 δεξιά ανοιχτή σανίδα μην. 3 δεξιά ανοιχτή σανίδα μην. 50 και κάνετε από δεξιά και άλλα 20, πάτα δεξιά. 3 αριστερή ανοιχτή πατημένη. 3 αριστερή ανοιχτή πατημένη. Σε 3 δεξιά ανοιχτή. Τώρα είμαστε. Ναι, 3 δεξιά ανοιχτή. Αριστερή πατημένη. Σε 3 δεξιά ανοιχτή και 40. Σπάει αριστερά στο χάσιμο 40. Πήγε. Σπάει αριστερά και 200. Στο βάθος της κορδέλες πάτα αριστερά για 3 δεξιά ανοιχτή σανίδα και 40. 3 δεξιά ανοιχτή σανίδα και 40. Σπάει αριστερά στο χάσιμο, βουτάει και άλλα 30. Είναι 3, σπάει στο χάσιμο, 30. Σπάει αριστερά πάλι και 30. Και κάνετε από αριστερά, περνάει και 100. Κάνετε από δεξιά 50. Και κάνετε από αριστερά και 50 στο fly. Σπάει δεξιά, βουτάει και άλλα 30. 3 δεξιά ανοιχτή μην. μισό. 27 ρε. Τι 27 λεπτά ρε μαλάκα. Χρόνους θα μας πεις. 14-27 μας τώρα.